Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο επεισόδιο Tech & More. Το σημερινό μας βίντεο έχει να κάνει με τα κινητά και πιο συγκεκριμένα με αυτό, το Motorola Edge 30 Ultra, την ναυαρχίδα της Motorola, που είναι το πρώτο κινητό με 200 MP κύρια κάμερα και είμαστε οι πρώτοι που το βρήκαμε στην Ελλάδα. Πάμε να το δούμε! Στο κάτω μέρος βλέπουμε την Type-C θύρα, την υποδοχή SIM και το ηχείο. Είναι διάκριτες οι curved καμπύλες στα πλάγια. Στο πάνω μέρος βλέπουμε γράφει Dolby Atmos επειδή υποστηρίζει τέτοιο ήχο. Δεν έχει καθόλου bezel που βλέπουμε. Στο πίσω μέρος βλέπουμε τον κύριο φακό 200 MP, τον Ultra Wide και το telephoto φακό, όπως και το flash. Έχει πάρα πολύ μοντέρνο σχεδιασμό. Είναι πανάλαφρο. Το συγκεκριμένο είναι το λευκό, αλλά στην Ελλάδα έρχεται σε grey, αυτό το σκούρο που βγαίνει. Είναι τέλειο, παιδιά. Πάμε τώρα στην μπαταρία. Η καινοτομία της μπαταρίας είναι ότι φορτίζει πάρα πολύ γρήγορα με φορτιστή 125W και ασύρματη φόρτιση έως 50W. Η μπαταρία είναι 4610 mAh not removable. Πάμε τώρα στο μενού, το οποίο έχει περασμένο το Android 12 λογισμικό, το οποίο είναι καλωστημένο. Επίσης η Motorola έχει το δικό της έξτρα μενού, στο οποίο ο καθένας μπορεί να διαχειριστεί το κινητό, την οθόνη, το πληκτρολόγιο, διάφορες συντομεύσεις και έχει και κάποιες χειρονομίες στις οποίες μπορεί να κάνεις πολύ πιο γρήγορα κάποιες δουλειές, όπως για παράδειγμα αυτό, την κίνηση καράτε, στο οποίο μπορείς γρήγορα να ανάψεις το φακό του κινητού οποιαδήποτε στιγμή πολύ γρήγορα και εύκολα, την πλάγια περιστροφή του κινητού ώστε να ενεργοποιήσεις το φακό της κάμερας για γρήγορες selfie ή για μια γρήγορη φωτογραφία, τέλειο επίσης. Πάμε τώρα στην οθόνη του Motorola Edge Ultra, το οποίο διαθέτει μια οθόνη διάστασης 6,67 inches, τεχνολογίας POLED Full HD Plus με συχνότητα 144 Hz και ανάλυσης 1080x2400 pixels. Έχει προστασία οθόνης Gorilla Glass 5 για να αντέχει σε χτυπήματα και σε γρατζουνιές. Όπως βλέπουμε τα χρώματα είναι απίστευτα. Φαίνονται πάρα πολλές λεπτομέρειες από αυτά που βλέπουμε στο βίντεο και σχεδόν πάρα πολύ ρεαλιστικά. Τέλειο. Όσον αφορά τον ήχο, το κινητό υποστηρίζει Dolby Atmos με πάρα πολύ surround και ήχο με πολύ βάθος. Ας ακούσουμε λίγο να δούμε πώς ακούγεται το κινητό. No. A bit like waves in the ocean where you don't know where they came from or quite how they got made. But here they come and you just have to be there to catch them. Our job is to craft those songs until they sound as good as they did when they arrived in your head. It feels good to abandon all fear and sing what you want to sing. Ας πάμε τώρα στον επεξεργαστή του κινητού. Το κινητό είναι εξοπλισμένο με το Snapdragon 8 Plus Generation 1 οκταπύρινο τελευταίας γενιάς και πάρα πολύ γρήγορο επεξεργαστή με 12 GB RAM για να αντέχει το κινητό σε multitasking και σε υψηλές επιδόσεις. Η εσωτερική μνήμη είναι 256 GB αλλά δεν είναι επεκτάσιμη, οπότε αρκεί και το 256. Όσον αφορά το gaming, οι players θα καταλάβουν τις δυνατότητες του κινητού, το οποίο έχει τέλεια χρώματα και αντίθεση και δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από μια παιχνίδι κονσόλα. Η ανταπόκριση είναι απίστευτη. Θα το λατρέψουν όσοι παίζουν παιχνίδια σε κινητό. Πάμε τώρα στο κινητό μου χαρακτηριστικό του κινητού, που είναι η 200 MP κύρια κάμερα. Η telephoto είναι 12 MP, 50 MP είναι το Ultra Wide φακός. Έχουμε selfie κάμερα 60 MP, υποστηρίζει βίντεο 8K και 4K. Έχει πάρα πολλά modes. Το οπτικό zoom είναι πάρα πολύ καλό. Έχει
mode φωτογραφία, στο οποίο μπορεί να ρυθμίσετε χρώματα, αντίθεση, να εστιάσετε πάνω στα πρόσωπα. Έχει πορτρέτο για πιο καλλιτεχνικές φωτογραφίες. Βγάζει πάρα πολύ καλά και το πρωί αλλά και το βράδυ. Έχει ένα mode το οποίο είναι η επαγγελματική χρήση, που αυτοί που είναι επαγγελματίες φωτογράφοι μπορούν να κάνουν υψηλές ρυθμίσεις και να βγάλουν απίστευτες φωτογραφίες. Το βίντεο επίσης είναι πάρα πολύ καλό και έχει και υποστήριξη HDR10+. Ωραίο και το zoom για το βίντεο. Τέλειο. Συμπέρασμα, το κινητό το προτείνουμε ανεπιφύλακτα, καθώς έχει πάρα πολύ καλή οθόνη, βγάζει εξαιρετικές φωτογραφίες, έχει γρήγορη φόρτιση, ένα γρήγορο επεξεργαστή, οπότε είναι για καθημερινή χρήση και για επαγγελματική. Στην Ελλάδα στοιχίζει περίπου 899 έως 910 ευρώ, καλή τιμή για ναυαρχίδα, και έρχεται μόνο σε grey χρώμα. Αν θέλετε να το αποκτήσετε υπάρχει link στην περιγραφή. Είμαι ο Mr. Κωνσταντίν, είμαι εδώ για εσάς, περιμένω τα σχόλιά σας και μην ξεχνάτε like και καμπανάκι για να μην χάνετε τα νέα μας. Και να θυμάστε, τα καλύτερα έρχονται. About to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes.